Πολύ ωραία. Πότε θα πιστέψω. Καλά, κανείς δεν το κάνει αυτό. Εγώ επέστρεψα για ένα βίντεο, μετά θα ξαναβρω. Μια σειρά. Ναι, δεν έχω και τα σειρά. Κι άλλη σειρά. Σε αυτή τη σειρά σκοπεύω να δώσω. Όχι ακριβώς να αναλύω ιστορίες όπως έχω κάνει στην άλλη σειρά. Αναλύω ιστορίες. Πολύ μεγάλη σειρά. Ένα επεισόδιο. Αναλύουμε τέξτ. Δηλαδή η ιστορία έχει μέσα πως είναι και κουτουλού. Κρατήσουμε το νέο Lucky Luke και από τόσο του Ράνταπλαν. Εδώ πέρα είναι. Γιατί μπορώ. Θέλετε δύο ιδεολογίες. Αυτό βρήκα μπροστά μου, αυτό που θα κάνω έχει πολλά πράγματα. Μια ιστορία. Αυτό. Τα λέμε για αυτό το βίντεο πάει. Αντίο, τα λέμε ξανά σε κάτι μήνες. Λοιπόν, θα κάνουμε βέβαια νέα κολπάκια. Θα δείξει πιο καλά θα πάει αυτό. Αλλά είπα να δείχνουμε πράγματα ότι είναι. Επίσης αυτό μια πιτζάμα δεν είναι πιτζάμα. Δεν ξέρω γιατί πραγματικά είμαι σίγουρος ότι θυμάμαι ότι έχει μια πιτζάμα, αλλά αυτό δεν είναι πιτζάμα. Και αυτό είναι η μπλούζα που μοιάζει σαν πιτζάμα. Κόλμα αυτό εδώ πέρα, τι έκανα πάλι είναι. Ναι, το κόλλησε, έβαλα πάνω. Έβαλα τηλέφωνο πάνω είχε ακούσει με ξυλοπηγές. Φαίνεται. Το συγκεκριμένο τέκος περιέχει μια ιστορία. Η κυβωτός του Ράνταπλαν. Το χειρόνι του Άρχη και το σενάριο του Τζουλ. Σύμφωνα με τον Μωρίς. Όλες οι πληροφορίες λοιπόν του τύπου άκροδο που λέγεται Χέντρι Μπέργκ. Υπάρχει στην ιστορία μέσα. Και ένα αφιέρωμα στον Μωρίς. Μωρίς, μια βιογραφία τυχαία της τέχνης. Μέσα έχει την ιστορία. Δεν θέλω κάποια καρέ, δεν θέλω να κάνω spoilers. Με λίγα λόγια έχω να πω ότι έχει να κάνει με τις φιλόσοφες, τις πρώτες φιλόσοφες και vegan εκείνης της εποχής. Οι οποίοι εντάξει, καταλαβαίνουν ότι τότε οι άλλοι βαράγανε άλλο, ξέρω εγώ, σκοτώνανε, κάνανε ράνε. Τώρα vegan δεν ήταν όλοι και λοιπόν αυτοί που ήταν vegan έβγαλαν πολύ κράξιμο. Αυτό είναι πάνω κάτω. Υπάρχουν διάφοροι διηγητές και τέτοια, για φυσικά Lucky Luke, Randaplan, η Dory, τα κλασικά. Τι, περιμένω ότι θα δίνω το χώρο να σας χαιρετήσω. Ποτέ ρε, εγώ. Λοιπόν, έχω γύρω να κάνω βίντεο. Η αλήθεια είναι αυτή. Τώρα το γιατί μαθήματα. Έδωσα για lower. Επίσης τώρα είναι το που είχε πεθάνει τα μαλλιά μου γάμου. Πρέπει να κουρευτώ. Πότε μου έκανε πάλι το μαλλί μου. Έχω να κουρευτώ μόνο κανένα χρόνο. Σιγά. Κάνει στο βίντεο κάτι εγγραφή. Like. Να μεγαλώσω εγώ αυτό το κανάλι. Καναλογώ εγώ. Ότι το επόμενο μάλλον θα είναι να κάνει με τους γλασσικούς υπερήρωες. Θα φέρω τώρα τον τόμο. Έφερα τόμο. Να. Αυτό εδώ πέρα είναι. Είναι Spider-Man. Ο πρώτος τόμος που κυκλοφόρησε με το Spider-Man. Και είναι γλασσικές ιστορίες στους υπερήρωες. Πιθανότητα θα έχει να κάνει με αυτό, αν και να κάνω ανάλυση τέπους. Εντάξει, δεν έκανα πολλά πράγματα, η αλήθεια είναι. Ενώ αντιθέτω σε αυτό έχει πολλές ιστορίες μέσα. Οπότε σίγουρα εδώ πέρα μπορούμε να πούμε περισσότερα πράγματα. Θα βγει μεγαλύτερο το βίντεο. Λοιπόν, αυτό για μια επόμενη φορά. Τώρα για άλλο βίντεο, δεν ξέρω. Εγώ γυρίστηκα πια από τον Αύγουστο, φανταστείτε. Εντάξει, τώρα έκανα αυτό το βίντεο, είναι τώρα. 29 έχουμε σήμερα Ιανουάριο. Τα λέμε. Έχω γυρίσει κάποια.